και από αυτή τη στιγμή, εφόσον δεν υπάρχει αντίρρηση, θα μαγνητοσκοπήσουμε αυτό που εσείς θα παρουσιάσετε, ομιλίες δηλαδή, και επίσης συζήτηση με θέμα διεθνής πολιτικός αυταρχισμός και μέσα μαζικής ενημέρωσης. Θα ξεκινήσουμε τώρα σε λίγο τις παρουσιάσεις. Σας ενημερώνω ότι η συντονίστρια της εκδήλωσης, δημοσιογράφος Αγγελική Σπανού, έχει ένα βαρύ τεχνικό πρόβλημα, είναι έκτακτο, δεν μπορεί καθόλου να συνδεθεί και κατά συνέπεια, ενώ φαίνεται στο πρόγραμμα η κυρία Σπανού, την εκδήλωση θα συντονίσω εγώ, δίνοντας το λόγο πρώτα σε ομιλητές και στη συνέχεια σε οποιουσδήποτε από το κοινό θέλουν να παρέμβουν και σε εσάς τους τρεις ομιλητές πάλι ξανά. Θα παρουσιάσω τώρα σε λίγο τους τρεις καλεσμένους ομιλητές, ενώ θα μπαίνει και ακόμα περισσότερος κόσμος, παρότι είναι απόγευμα Παρασκευής πριν από τριήμερο. Στην αρχή τώρα θα πω λίγες εισαγωγικές παρατηρήσεις για το τι είναι το εργαστήριό μας και στη συνέχεια θα παρουσιάσω τους τρεις ομιλητές. Το Εργαστήριο Πολιτικής Επικοινωνίας του Τμήματος Πολιτικής Επιστήμης και Δημόσιας Διοίκησης είναι ένα από τα παλαιότερα ερευνητικά εργαστήρια στις κοινωνικές και πολιτικές επιστήμες στη χώρα μας. Ιδρύθηκε στα μέσα της δεκαετίας του 1980 και μέχρι πριν από περίπου 10 χρόνια είχε κυρίως δώσει την έμφαση στην αναζήτηση αρχείων και αυτό αφορούσε εφημερίδες, περιοδικά, αφίσες. Πέρασαν κατόπιν τα χρόνια, υπήρξε και μεσοδιάστημα αδράνειας, κυρίως λόγω της οικονομικής κρίσης και το αναζωογονήσαμε η Λαμπρίνη Ρώωρη, ο Μάνος Τσατσάνης και εγώ και μας ενδιαφέρουν πάρα πολύ τα ψηφιακά μέσα ενημέρωσης, όχι μόνο τα παραδοσιακά μέσα ενημέρωσης. Και γι' αυτό ήδη έχουμε κάνει μια εκδήλωση με αντικείμενο τα νέα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και αυτή έλαβε χώρα πριν από ένα μήνα, ενώ σήμερα είναι η δεύτερη εκδήλωσή μας. Το Εργαστήριο Πολιτικής Επικοινωνίας δεν είναι ένα απομονωμένο νησί στο χώρο της ελληνικής πανεπιστημιακής κοινότητας. Το μάθημα Πολιτική Επικοινωνία, το λέω για όσους είναι φοιτητές ή υποψήφιοι διδάκτορες, διδάσκεται σε πολλά τμήματα πολιτικής επικοινωνίας και κυρίως εννοούσα τμήματα πολιτικής επιστήμης, καθώς και τμήματα επικοινωνίας και μέσων μαζικής ενημέρωσης στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Στην ιστοσελίδα μας, που σιγά σιγά την εμπλουτίζουμε, έχουμε ήδη ένα κατάλογο με το ποια μαθήματα πολιτικής επικοινωνίας διδάσκονται στα ελληνικά πανεπιστήμια, από ποιους και σε ποια συγκεκριμένα τμήματα, και ένα άλλο χρήσιμο μικρό αρχείο που έχουμε είναι ένα αρχείο με τα ελληνικά βιβλία για την πολιτική επικοινωνία. Αυτά είναι δηλαδή ουσιαστικά μια βιβλιογραφία που έχουμε για την πολιτική επικοινωνία στα ελληνικά. Υπάρχει ένας τεράστιος κλάδος πολιτικής επικοινωνίας, όπως ξέρετε, και ερευνητικός και θεωρητικός σε πολλά ιδρύματα του εξωτερικού. Στην Ελλάδα υπάρχει παραγωγή βιβλίων και ερευνών για την πολιτική επικοινωνία. Από αυτά που έχουν δημοσιευτεί, εμείς έχουμε συγκροτήσει ένα μικρό κατάλογο, μια βιβλιογραφία για όποιον ή όποιον ενδιαφέρεται να παρακολουθήσει και τι έχει μεταφραστεί στα ελληνικά από ξένες γλώσσες και τι έχει παραχθεί εδώ από Έλληνες ερευνητές. Και το Εργαστήριο Πολιτικής Επικοινωνίας, που τώρα έχει τη χαρά να έχει οργανώσει τη σημερινή εκδήλωση, θα συνεχίσει από το νέο ακαδημαϊκό έτος όχι μόνο με τέτοιες συζητήσεις όπως η σημερινή δημόσια συζήτηση, αλλά και με ανάρτηση κειμένων, και το πιθανό και ευκταίο επίσης είναι ότι θα προχωρήσουμε και σε έρευνες πολιτικής επικοινωνίας, με τη σκέψη ότι η πολιτική επικοινωνία δεν είναι κάτι επιφανειακό, είναι ένα πολύ ουσιαστικό κομμάτι της δημόσιας σφαίρας και της λειτουργίας της δημοκρατίας. Για αυτά όμως, αντί να μιλήσω εγώ, θα μιλήσουν οι καλεσμένοι μας. Έχουμε τρεις καλεσμένους, τους οποίους παρουσιάζω τώρα, με αλφαβητική σειρά. Ο Νικόλας Βουλέλης είναι δημοσιογράφος, υπήρξε αναλυτής διεθνών θεμάτων σε εφημερίδες όπως Αυγή, Κυριακάτικη Ελευθεροτυπία, Εποχή, διευθυντής σύνταξης στο Αθηναϊκό και Μακεδονικό Πρακτορείο Ειδήσεων και πρώτος διευθυντής παλιότερα στην Εφημερίδα των Συντακτών και έως το 2022. Έχει δημοσιεύσει πάρα πολλά άρθρα στα περιοδικά Αντί, Πολίτης, Διαβάζω,
νέα οικολογία, έκφραση, ιστορικά, μεταρρύθμιση, σύγχρονα θέματα, monthly review και άλλα. Είχε εκπομπή για διεθνή θέματα στην ΕΡΑ και είναι άλλωστε πάρα πολύ γνωστός ως αναλυτής θεμάτων της Μέσης Ανατολής. Έχει διδάξει στο Εργαστήριο Επαγγελματικής Δημοσιογραφίας και στην Εθνική Σχολή Δημόσιας Διοίκησης. Τα κείμενά του, όχι μόνο δημοσιογραφικά, αλλά και άλλα κείμενα ανάλυσης, έχουν δημοσιευτεί σε συλλογικούς τόμους και επίσης ο ίδιος έχει μεταφράσει στα ελληνικά βιβλία διεθνούς πολιτικής. Ο Νίκος Κωνσταντάρας είναι αρθρογράφος της Καθημερινής και της Καθημερινής της Κυριακής. Υπήρξε διευθυντής σύνταξης ανάμεσα στο 2004 και το 2017 στην Καθημερινή και πρώτος διευθυντής της αγγλικής έκδοσης της εφημερίδας Καθημερινή. Ο ίδιος μάλιστα έστησε, όπως λέμε δημοσιογραφικά, την αγγλική έκδοση. Υπήρξε αρθρογράφος ο κ. Κωνσταντάρας στο New York Times, του Guardian, του Observer, του Le Monde Diplomatique, στη γερμανική έκδοση της Washington Post, στο Post Global. Έχει εργαστεί στο πρακτορείο Associated Press για πολλά χρόνια, μεταξύ 1988 και 1997, έχοντας έδρα την Ελλάδα, αλλά έχοντας κάνει και πάρα πολλές ανταποκρίσεις από την ευρύτερη περιοχή. Έχει σπουδάσει αρχαία ελληνικά και αγγλική φιλολογία στο Πανεπιστήμιο Witwatersrand της Νότιας Αφρικής. Η κυρία Ζιζή Παπαχαρίση είναι διακεκριμένη καθηγήτρια University Scholar στο Πανεπιστήμιο του Illinois Σικάγο. Είναι κάτοχος της έδρας Επικοινωνίας και Πολιτικής Επιστήμης και διευθύντρια της Σχολής Επικοινωνίας του Πανεπιστημίου Illinois στο Σικάγο. Έχει ιδρύσει και ακόμα είναι η διευθύντρια του περιοδικού Social Media and Society. Έχει συγγράψει 10 περιοδικά και περισσότερα από 80 άρθρα σε θέματα τεχνολογίας, δημοκρατίας, κοινωνικών συμπεριφορών. 10 βιβλία. Όχι, 10 βιβλία και περισσότερα από 80 άρθρα. 10 βιβλία και μακάρι να ήταν περιοδικά, θα ήταν πιο έτσι εύπευτα. Σε θέματα τεχνολογίας, δημοκρατίας, κοινωνικών συμπεριφορών, τεχνητής νοημοσύνης. Είναι ο κλάδος με τον οποίο ασχολείται ιδιαίτερα τώρα και έχει συνεργαστεί με τις εταιρείες Meta, Tencent, Apple, Oculus, Microsoft, αλλά και με τον ΟΗΕ. Δικές της απόψεις και συνεντεύξεις έχουν δημοσιευτεί σε αμερικανικές εφημερίδες όπως η New York Times, η Washington Post, ενώ έχει δώσει συνεντεύξεις και στο CNN. Είμαστε χαρούμενοι που έχουμε τους τρεις ομιλητές. Από τα βιογραφικά που καταλάβατε, που ο ανάγνωσα, καταλάβατε ότι δεν θα μπορούσαμε να βρούμε καλύτερους για το θέμα που το ξαναλέω ως τίτλο και ως ερώτημα. Το τίτλος είναι «Διεθνής πολιτικός αυταρχισμός και μέσα μαζικής ενημέρωσης». Και το ερώτημα είναι, συντελούν τα παλιά και νέα μέσα ενημέρωσης στην εκλογική άνοδο αυταρχικών ηγετών αλλά και την παραμονή τους στην εξουσία? Με αυτό το ερώτημα θα ακούσουμε στην αρχή μικρές παρεμβάσεις από κάθε έναν από τους τρεις ομιλητές. Θα έχουμε διάλογο και σχόλια και θα επανέλθουν εκείνοι και με δευτερολογίες και τριτολογίες τους. Θα ξεκινήσουμε με τον κύριο Βουλέλη που έχει το λόγο. Με ακούτε? Ναι, αλλά δεν σας βλέπουμε, τώρα σας βλέπουμε και σας ακούμε. Ευχαριστώ. Πριν ξεκινήσω, να ευχαριστήσω θερμός το Εργαστήριο Πολιτικής Επικοινωνίας και ιδιαίτερα τον καθηγητή κύριο Σωτηρόπουλο, την καθηγήτρια κυρία Ρόρη και τον καθηγητή κύριο Τσατσάνη για την πρόσκληση. Σπέβδω αμέσως να απαντήσω με ένα κατηγορηματικό ναι στο ερώτημα που θέσατε ως τίτλο της εκδήλωσης. Πράγματι, τα μέσα ενημέρωσης συντελούν καθοριστικά, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι πετυχαίνουν πάντα το επιθυμητό για τους αυταρχικούς ηγέτες αποτέλεσμα. Ευτυχώς, σημειώνονται ακόμη και αντίθετες εξελίξεις, όπως πρόσφατα στη Ρουμανία. Όμως πρέπει να εξετάζουμε και το επίπεδο των ελευθεριών και του σεβασμού των δημοκρατικών κανόνων σε κάθε ξεχωριστή χώρα, γιατί υπάρχουν κράτη όπου διεξάγονται τυπικά εκλογές, ακόμα και στην Ευρώπη, αλλά στην ουσία πρόκειται για ελάχιστα συγκαλυμμένες δικτατορίες, όπως για παράδειγμα στη Λευκορωσία, όπου ο πρόεδρος της εκλέγεται εντός εισαγωγικών συνεχώς εδώ και 30 χρόνια με ποσοστά πάνω από 80%. Πράγματι, ο κύριος Λουκασένκο έχει ξεκινήσει ήδη την 7η πενταετή θητεία του, ενώ ο κύριος Πούτιν στη Ρωσία διανύει την 5η πενταετή θητεία του με ανάλογα ποσοστά.
Σε αυτές τις περιπτώσεις οι αυταρχικοί ηγέτες δεν στηρίζονται και τόσο στα μέσα ενημέρωσης για να διασφαλίσουν τη θέση τους, γιατί απλούστατα τα εγχώρια μέσα ενημέρωσης είναι πλήρως ελεγχόμενα, άρα υμνητικά, και τα ξένα μέσα ενημέρωσης είναι απλώς απρόσιτα, απαγορευμένα ή αγρίως λογοκριμένα. Υπάρχει μια τεράστια ποικιλία στη διαβάθμιση της ελευθερίας και ανεξαρτησίας των μέσων ενημέρωσης διεθνώς και κατά συνέπεια του ρόλου που παίζουν για την προβολή τη στήριξη των κάθε είδους αυταρχικών ηγετών. Αν εξαιρέσουμε τις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες, ορισμένες του δυτικού ημισφαιρίου ή της Ασίας και της Οκεανίας, ο υπόλοιπος πλανήτης αποτελεί μια γκρίζα έως μαύρη ζώνη για την ελευθερία και την ανεξαρτησία των μέσων ενημέρωσης. Όμως, δεν ζούμε πια στην εποχή της κυριαρχίας των εντύπων μέσων ενημέρωσης, ούτε καν των ραδιοτηλεοπτικών, και όπως γνωρίζετε πολύ καλά, τα λεγόμενα νέα μέσα, που δεν είναι καθόλου μέσα ενημέρωσης, αλλά επικοινωνίας και κοινωνικής δικτύωσης, κυριαρχούν διεθνώς και έχουν γίνει εδώ και καιρό απαραίτητα όργανα και εργαλεία επιρροής και διαμόρφωσης αντιλήψεων για τα πάντα. Και στην περίπτωση των αυταρχικών εξουσιών, αγαπημένα εργαλεία όχι μόνο για επιρροή, αλλά κυριολεκτικά για την κατασκευή και τη χειραγώγηση συνειδήσεων, για τον επηρεασμό της κοινής γνώμης, για τη μαζική παραπλάνηση εκατομμυρίων ανθρώπων. Όπου λειτουργούν σε συνθήκες ελευθερίας τα μέσα ενημέρωσης, η συγκέντρωση της ιδιοκτησίας των εντύπων και των ραδιοτηλεοπτικών δικτύων σε λίγα χέρια δίνουν τη δυνατότητα σε ποικίλους αυταρχικούς ηγέτες και στις πολιτικές δυνάμεις που αυτοί ελέγχουν να διαδίδουν με κατηγιστικό τρόπο τη δική τους εκδοχή των γεγονότων, συγκαλύπτοντας κατά κανόνα την πραγματικότητα και προβάλλοντας κυρίως την εξοραϊσμένη εκδοχή των δικών τους θέσεων. Εκεί, όσα μέσα ενημέρωσης εκπληρώνουν πραγματικά το ρόλο τους, έχουν το πρόσθετο καθήκον να αποκαλύπτουν και να αποδομούν τις ψευδείς ειδήσεις και τα κατασκευασμένα γεγονότα. Για παράδειγμα, αμερικανικά δίκτυα μετά τις ομιλίες του Προέδρου Τραμπ επισημαίνουν και αναλύουν δεκάδες ψέματα ή ανακρίβειες που έχει εκφωνήσει ο νέος Πρόεδρος των ΗΠΑ. Και εδώ παραμένει ανοιχτό το ερώτημα: πόσα εκατομμύρια άνθρωποι εμπιστεύονται ένα στοιχειωδώς έγκυρο μέσο ενημέρωσης και πόσα υιοθετούν άκρητα όσα επαναλαμβάνονται με ρυθμό σφυροκοπήματος από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης που υπηρετούν τον πρόεδρο Τραμπ. Όμως για ένα τεράστιο ποσοστό χωρών δεν μπορεί να γίνει καν συζήτηση για τη συμβολή των μέσων ενημέρωσης, γιατί δεν υπάρχει καν η στοιχειώδης ελευθερία του τύπου. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε για το ρόλο των μέσων ενημέρωσης, για παράδειγμα στο σπαρασσόμενο Σουδάν, με διωγμένους ως πρόσφυγες πάνω από 4 εκατομμύρια κατοίκους του τα 3 τελευταία χρόνια του εμφυλίου πολέμου, ή για κράτη όπως η Βόρεια Κορέα, η Κίνα, η Συρία, το Αφγανιστάν, το Βιετνάμ, η Λιβύη, η Νικαράγουα, η Ρωσία, η Σαουδική Αραβία και άλλα πολλά, ή για τα κατεχόμενα από το Ισραήλ παλαιστινιακά εδάφη, όπου μόνο τον τελευταίο χρόνο έχουν δολοφονηθεί στη Γάζα 200 δημοσιογράφοι. Πέρα όμως από τις χώρες όπου ήδη έχουν εγκαθιδρυθεί αυταρχικά, για να μην πούμε καθαρά δικτατορικά καθεστώτα, και βρίσκονται δυστυχώς στην επικοινωνιακή αφάνεια ή αγνοούνται τελείως από τους προβολείς των διεθνών μέσων ενημέρωσης, στον υπόλοιπο κόσμο διεξάγεται ένας αδυσόπιτος πόλεμος, κυρίως στον αναπτυγμένο κόσμο, για να επηρεαστεί η κοινή γνώμη και να τοποθετηθεί αναλόγως απέναντι σε δύο μεγάλα ζητήματα
που μας απασχολούν τα τελευταία χρόνια. Εδώ ξεχωρίζω δύο ισχυρούς παίκτες, το Ισραήλ και τη Ρωσία. Και τα δύο κράτη χρησιμοποιούν παλιά και νέα μέσα και ένα τεράστιο δίκτυο δημοσιογράφων, αναλυτών, επιστημόνων, οργανώσεων και φορέων, ακόμη και την τεχνητή νοημοσύνη, για να επηρεάσουν και να ελέγξουν τον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβάνονται εκατομμύρια άνθρωποι τους πολέμους που διεξάγουν. Το Ισραήλ, με αφορμή την επίθεση της Χαμάς τον Οκτώβριο του 2023, έχει επιδοθεί σε μια επιχείρηση συστηματικής γενοκτονίας των 2 εκατομμυρίων Παλαιστινίων στη λωρίδα της Γάζας και με την υποστήριξη των ΗΠΑ και των περισσότερων ευρωπαϊκών κυβερνήσεων έχει καταφέρει σε μεγάλο βαθμό να χαρακτηρίζονται όλες οι αντιδράσεις και διαμαρτυρίες, ακόμη και διεθνών οργανισμών, για τη μεταχείριση των αμάχων ως αντισημιτισμός και ως άρνηση της ύπαρξης του κράτους του Ισραήλ. Είναι χαρακτηριστικό ότι για τη μεγάλη πλειονότητα των Ισραηλινών μέσων ενημέρωσης, υπάρχουν και πολλοί εξαιρετικές εξαιρέσεις, και κυρίως για τα κρατικά μέσα ενημέρωσης, οι δεκάδες χιλιάδες νεκροί άμαχοι, η πείνα και οι λιμοκτονούντες Παλαιστίνοι απλώς δεν υπάρχουν. Ειδήσεις και εικόνες που βλέπουμε εμείς, οι περισσότεροι πολίτες του Ισραήλ δεν τις βλέπουν. Εκείνο που βλέπουν είναι τον Ισραηλινό στρατό να πολεμά ενάντια σε τρομοκράτες. Για τη Ρωσία τα πράγματα είναι ακόμη χειρότερα. Η εισβολή των ρωσικών στρατευμάτων στην Ουκρανία, που ξεκίνησε το Φεβρουάριο του 2022 και συνεχίζεται αμείωτη, παρουσιάζεται από τα ρωσικά μέσα ενημέρωσης ως μια ειδική στρατιωτική επιχείρηση για την απελευθέρωση καταπιεζόμενων ρωσικών πληθυσμών. Οι ενέργειες της Ουκρανίας, της χώρας δηλαδή που υπέστη την εισβολή, το γεγονός ότι αμήνεται και αντιστέκεται στην παραβίαση κάθε διεθνούς κανόνα, πολεμώντας τον εισβολέα, παρουσιάζονται ως τρομοκρατία, η οποία πρέπει να αντιμετωπιστεί ακόμη και με βομβαρδισμούς ανοχήρωτων πόλεων. Στη Ρωσία, μέσα ενημέρωσης που αρνούνται την κρατική προπαγάνδα δεν επιτρέπονται και οι αντιφρονούντες διώκονται σκληρά. Στις δύο αυτές περιπτώσεις, Ισραήλ και Ρωσίας, ο πολιτικός αυταρχισμός παραμένει κυρίαρχος. Ελπίζω όχι για πάντα. Αυτά για εισαγωγή. Σας ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε. Ήταν μια πανοραμική εικόνα που μας έδωσε ο Νικόλας Βουλέλης και επίσης ο ίδιος εστίασε σε δύο περιπτώσεις. Η μία είναι ο πόλεμος που διεξάγεται με γενοκτονία στη Γάζα και η άλλη περίπτωση είναι η κυριαρχία φιλοκυβερνητικών μέσων ενημέρωσης στη Ρωσία, ειδικά την περίοδο μετά την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Μπορούμε να επανέλθουμε σε αυτά, να ακούσουμε τώρα τον Νίκο Κωνσταντάρα και του δίνω το λόγο. Καλησπέρα και από μένα και ευχαριστώ και εγώ το εργαστήριο και τους καθηγητές, όλους σας που με καλέσατε και όσοι παραβρισκόμαστε σήμερα εδώ. Ευχαριστώ και τον Νικόλα του Βουλέλη γιατί κάλυψε πάρα πολλά από αυτά που έχουμε να πούμε πάνω στο θέμα και θα κάνω εγώ μερικές παρατηρήσεις που έχω σκεφτεί. Όταν μιλάμε για τα μέσα ενημέρωσης και για αν συντελούν στην άνοδο αυταρχικών ηγετών, υποθέτουμε ότι το πλαίσιο μας είναι μια φιλελεύθερη δημοκρατία η οποία έρχεται υποπίεση και αρχίζει να αλλάζει. Και το δεύτερο που θέλω να παρατηρήσω είναι τα μέσα ενημέρωσης μπορούμε να πούμε να τα δούμε σε δύο κατηγορίες. Αυτά που προσπαθούν να τηρήσουν κανόνες και κάποια αντικειμενικότητα και να εξυπηρετήσουν την πολιτεία και το σύνολο των πολιτών και αυτά που εξυπηρετούν συμφέροντα εξ αρχής. Δεν είναι ένα ενιαίο πράγμα τα μέσα ενημέρωσης και αυτό το βλέπουμε πολύ καλά όπου το δούμε και κυρίως και στη χώρα μας. Οπότε, αν δούμε το πλαίσιο της φιλελεύθερης δημοκρατίας, βλέπουμε ότι εκεί αναγκαστικά θα υπάρχει
ένας κατακερματισμός του πολιτικού και του δημοσιογραφικού τοπίου. Γιατί όλοι έχουν άποψη, όλοι έχουν πιστεύω, όλοι έχουν τα δικά τους συμφέροντα που εξυπηρετούν και αυτό φαίνεται στην κοινωνία. Και έτσι είναι και ο πλουραλισμός και αυτό είναι από τα θετικά. Αυτό όμως επιτρέπει και τις απειλές εναντίον της δημοκρατίας. Δίνει βήμα και φωνή σε όσους θέλουν να ανατρέψουν το σύστημα. Και από την άλλη, από τη στιγμή που θα εδραιωθεί αυτό το σύστημα, κάνει το τελείως αντίθετο, μονοπολεί και το αφήγημα του ηγέτη και του λαού και της πορείας και απαγορεύει την αντίθετη άποψη. Αυτό το έχουμε δει πολύ καθαρά, δεν χρειάζεται να το λέμε εδώ, πως ας πούμε οι τελευταίες μέρες της Βαϊμάρης και αρχή του ναζισμού είχαμε σχεδόν 5.000 ημερήσιες εφημερίδες στη Γερμανία και σε λίγα χρόνια ήταν ουσιαστικά μία φωνή που ακουγότανε και επιβαλότανε κιόλας. Εκεί, να μείνουμε εκεί, το ενδιαφέρον ήταν πως το ραδιόφωνο έπαιξε τόσο σημαντικό ρόλο στην επιβολή μιας άποψης σε όλα, το οποίο σήμερα εμείς βλέπουμε το νέο μέσο που είναι το διαδίκτυο. Από τη μία παράγει τον πλουραλισμό, από την άλλη είναι τόσος ο πλουραλισμός που δεν ξέρει κανείς ποια είναι η αλήθεια. Έχουν καταρρεύσει τα συστήματα που υπήρχαν παλιότερα που δημιουργούσαν μία συζήτηση στην οποία συμμετείχαν οι περισσότεροι και αυτό δεν ήταν τυχαίο. Ας θυμηθούμε ότι το BBC ιδρύθηκε το 1922, νομίζω, 1922, για να υπάρχει μία πλατφόρμα συζήτησης στη χώρα ολόκληρη, κάτι που δεν υπήρξε στη Γερμανία για ιστορικούς και γεωγραφικούς λόγους. Και αυτό μου φέρνει το ερώτημα αν υπάρχει υπερβολικά πολύ πλουραλισμός και αν αυτός είναι επικίνδυνος. Αυτό εκ των πραγμάτων υπάρχει, οπότε δεν είναι θέμα καλό ή κακό. Είναι ότι σήμερα είναι πολύ δύσκολο να καταλάβει κανείς ποια είναι η πραγματικότητα. Και αυτό βοηθάει πολύ αυτούς που έχουν αυταρχικές βλέψεις, γιατί έχουν ανάγκη αυτή την διασπορά, ας πούμε, των πολλών ειδήσεων και πολλών απόψεων και το να μην υπάρχει ένα κεντρικό αφήγημα το οποίο μπορεί κάποια στιγμή να λειτουργήσει εναντίον τους. Οπότε η προσπάθεια που γίνεται είναι να ελεγχθεί ο τύπος μέσω του ελέγχου των κρατικών μέσων, μέσω της επιβολής οικονομικών και νομικών μέτρων εναντίον ανεξάρτητων μέσων, μέσω των αποκλεισμών τους από χρηματοδότηση και βέβαια με την περιθωριοποίησή τους. Αυτά είναι τα ήπια μέσα. Μετά έρχονται τα πιο σκληρά που είναι φυλάκιση, απαγόρευση, κλείσιμο και σωματική εξόντωση σε πολλές περιπτώσεις. Οπότε η γκάμα είναι μεγάλη. Θέλω να αναφερθώ πολύ σύντομα σε μια περίπτωση που βρήκα πάρα πολύ ενδιαφέρουσα, που δεν ξέρω αν την παρακολούθησε πολλοί κόσμος, και είναι η Νότιος Αφρική τα χρόνια το 2017 με 2018. Η Νότιος Αφρική, όπως ξέρουμε, υπό Μαντέλα και το Αφρικάνικο Εθνικό Κογκρέσο ασπάστηκε τη δημοκρατία και έχει και ένα πολύ προοδευτικό σύνταγμα. Το 2017 όμως άρχισε να φαίνεται ότι ο τότε πρόεδρος, ο Τζέικοπ Ζούμα, είχε συμπράξει με μια οικογένεια ισχυρή από την Ινδία και είχαν κυριαρχήσει στο κράτος, state capture το λέγανε εκεί. Είχαν εισχωρήσει παντού και το κράτος ουσιαστικά εξυπηρετούσε τον πρόεδρο, την οικογένειά του και αυτή την οικογένεια. Το σύστημα σώθηκε γιατί ένας πολιτικός, τον οποίο προσέγγισαν να δωροδοκίσουν, μίλησε με έναν πανεπιστημιακό. Εξομολογήθηκε τι είχε γίνει. Ο πανεπιστημιακός μίλησε με άλλον πανεπιστημιακό, στήσανε μια ομάδα, αρχίσαν να ερευνούν το τι γινότανε. Φέρανε δημοσιογράφους, μια κλειστή ομάδα από διάφορα μέσα ανεξάρτητου τύπου εκεί και συνεργαστήκανε και με μια κρατική λειτουργό που ήταν
ο συνήγορος του Δημοσίου, που είχε κάνει και αυτή έρευνα. Όλοι αυτοί μαζί ένωσαν τις δυνάμεις τους και κάνανε ένα πάρα πολύ βαθύ και περιστατωμένο report, πώς το λέμε, μια αναφορά που περιέγραφε με πολλές λεπτομέρειες αυτό που συνέβαινε. Εκεί παρενέβηκε η Εκκλησία μέσω του Συμβούλιο των Εκκλησιών της χώρας, που ζήτησαν από τους οπαδούς που ξέρανε πράγματα να ελαφρύνουν την ψυχή τους με το να ομολογήσουν τι γινόταν. Και δημιουργήθηκε ένα κύμα που δεν μπορούσε αυτό το ανίσχυρο σύστημα που είχε στηθεί, που είχε καταλάβει θεσμούς, που είχε βγάλει δικά του μέσα ενημέρωσης, που στήριζαν την κυβέρνηση, που η κυβέρνηση και αυτό είχαν γίνει ένα ουσιαστικά, έγινε ανατροπή του Προέδρου μέσω του κόμματος και βρέθηκε να δικάζεται. Λοιπόν, σώθηκε εκεί η δημοκρατία, βγήκε ένας πρόεδρος που υποσχόταν ότι θα καταπολεμήσει τη διαφθορά και τα λοιπά, και η χώρα κέρδισε μια δεύτερη ευκαιρία. Εδώ οφείλω να πω κλείνοντας ότι δεν λύθηκαν τα προβλήματα, γιατί η χώρα έχει προβλήματα ακόμα και είναι ο πρώην πρόεδρος, ο οποίος ανετράπη, είναι πάλι στη Βουλή και μπορεί να παίξει ρόλο στο μέλλον. Θέλω να πω ότι ο τύπος εκεί έδειξε πόσο καλά μπορεί να υπερασπιστεί τη δημοκρατία, αλλά θέλει να είναι πολύ στοχευμένος σε αυτό που κάνει, να έχει ευρείες συνεργασίες. Δεν φτάνει μια εφημερίδα ή ένα site να κάνει δουλειά. Θέλει πολλή δουλειά για να προστατευτεί η δημοκρατία, γιατί όταν χαθεί μετά είναι σχεδόν αδύνατο να ανατραπεί το καθεστώς που στείνεται, έχοντας δημιουργήσει τόσο ισχυρούς θεσμούς δικούς του. Αυτά για τώρα. Ευχαριστούμε πολύ τον Νίκο Κωνσταντάρα. Σημειώνω από όσα είπε ότι πρώτον μας έκανε να σκεφτούμε για τα παράδοξα του πλουραλισμού και της ελευθερίας του τύπου και πώς αυτά μπορούν να γίνουν αντικείμενο εκμετάλλευσης των ανερχόμενων αυταρχικών ηγετών. Κατόπιν μας έδωσε γνωστά παραδείγματα είτε από κοινοβουλευτικές δημοκρατίες όπως η Βρετανία, είτε από δημοκρατίες που ήσαν κοινοβουλευτικές και κατέρευσαν, όπως η Γερμανία του Μεσοπολέμου. Και μετά μας έδωσε ένα παράδειγμα για το πώς ένα μικρό αρχικά δίκτυο πρωτοβουλία ελάχιστων ανθρώπων επεκτάθηκε. Έγινε πιο σύνθετο δίκτυο. Οργανώθηκε και μπόρεσε να αντισταθεί στην τάση του αυταρχικού ηγέτη στη Νότια Αφρική να κατακλείσει οριστικά το χώρο της ενημέρωσης. Και αυτό ήταν ένα συνήθιστο παράδειγμα και εμάς η εκδήλωσή μας, ακριβώς όπως το είχαμε διαφημίσει, είναι μια εκδήλωση που ενδιαφέρεται για το διεθνή πολιτικό αυταρχισμό και γι' αυτό ακριβώς το θέμα έχουμε τώρα ως τρίτη ομιλήτρια την κυρία Ζιζή Παπαχαρίση. Ευχαριστώ πολύ κύριε Σωτηρόπουλε. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Είναι τιμή και χαρά μου να βρίσκομαι μαζί σας. Ευχαριστώ τον κύριο Βουλέλη και τον κύριο Κωνσταντάρα. Ξεκίνησαν πολύ όμορφα τη συζήτηση. Εγώ θα μιλήσω για τον αυταρχισμό και τη σχέση του με παλιά και νέα μέσα ενημέρωσης. Ξεκινώ με το ίντερνετ, γιατί αυτό είναι πλέον το δίκτυο που ενώνει παλιά και νέα μέσα και θα εστιάσω αρχικά σε γενικές αρχές βασισμένες σε έρευνες. Το ίντερνετ δεν είναι ένας μαγικός και ένας εξωτικός κόσμος, όπου μπαίνουμε νορμάλ, κοινωνικοί, δημοκρατικοί και βγαίνουμε ζόμπι, υποταγμένα σε αυταρχικούς ηγέτες. Ούτε έχει μαγικές ιδιότητες, δηλαδή δεν φτιάχνει, δεν διορθώνει, ούτε επιδιορθώνει τη δημοκρατία, αλλά ούτε και την καταστρέφει από μόνο του ολοσχερός. Δεν είναι ικανό να αναβιώσει, να γεννήσει, να δημιουργήσει δημοκρατία εκεί που δημοκρατία δεν προϋπήρχε. Δεν καταστρέφει και δεν οικοδομεί δημοκρατία, αλλά πολλαπλασιάζει, μεγενθύνει, προσδίδει αυτόν τον πλουραλισμό στον οποίο αναφερθήκαν και οι συνομιλητές μου και κάνει πολλές τάσεις πιο ορατές, προσδίδοντας μία ένταση με αυτή την επαναληπτικότητα που επιτρέπουν τα νεότερα μέσα δικτύωσης και με την επαναληπτικότητα αναφέρομαι στα retweets, στα like, σε αυτές τις κινήσεις, πολιτικές κινήσεις συμμετοχής μπορούμε να τις περιγράψουμε κάπως έτσι. Σαν μέσο το ίντερνετ και οι διάφορες τεχνολογίες που υποστηρίζει και δικτυώνει είναι πολυφωνικό,
αλλά όχι απαραίτητα δημοκρατικό. Όλες οι φωνές είναι ίσες και κάποιες φωνές είναι πιο ίσες από άλλες, όπως είπε ο Orwell online. Δικτυώνει, δεν ενώνει και δεν δικτυώνει επιλεκτικά. Δικτυώνει φασίστες με την ίδια ευκολία με την οποία δικτυώνει δημοκρατικά προδιαθετημένα άτομα. Τέλος, δεν δημιουργεί και επίσης δεν επιλύει κοινωνικά και πολιτικά προβλήματα, όπως ο διχασμός, η τοξικότητα, η πόλωση, η δημαγωγία, ο αυταρχισμός. Αυτά είναι προβλήματα τα οποία τα δημιουργούμε εμείς ως πολίτες. Δεν υπάρχει κάπου, λέω πολλές φορές γελώντας, δεν υπάρχει κάποια ταμπέλα μπαίνοντας στο ίντερνετ, όπου αναγράφεται μπαίνετε στο ίντερνετ. Παρακαλώ αφήστε τον ρατσισμό, τον σεξισμό, τον αυταρχισμό και όλα αυτά τα λοιπά ψυχολογικά προβλήματα έξω στην καρταρόπα. Δεν λειτουργεί έτσι, δυστυχώς. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, επικοινωνίας, διαδικτυακά ή και αυτά που υποστηρίζονται από διάφορες μορφές τεχνητής νοημοσύνης, δεν μας λένε ούτε υπαγορεύουν τι να κάνουμε και τι να πούμε, αλλά αυτό που κάνουν είναι στρέφουν σταδιακά πολλές φορές την προσοχή μας σε ορισμένα θέματα και μας οθούν να εστιάσουμε εκεί, σε αυτά τα θέματα, σε αυτά τα συμβάντα και όχι σε άλλα, τα οποία ίσως είναι εξίσου ή περισσότερο σημαντικά. Με αυτόν τον τρόπο προσδιορίζουν και προτείνουν μια συγκεκριμένη ανάγνωση, ένα αφήγημα, αν θέλετε, και κάποιο λεξιλόγιο. Και όλα αυτά σιγά σιγά συντροφεύουν και επηρεάζουν τον τρόπο που βλέπουμε τα πράγματα και αντιλαμβανόμαστε την καθημερινότητα. Την δική μας την καθημερινότητα, την παγκόσμια καθημερινότητα. Τώρα, πώς έρχονται σε αυτήν την εξίσωση και προσαρμόζονται οι ηγέτες και ιδιαίτερα οι ηγέτες με αυταρχικές τάσεις. Οι περισσότεροι, είναι κάτι στο οποίο αναφέρθηκε και ο κύριος Βουλέλης, οι περισσότεροι άχαρα, με άκομψο τρόπο και χωρίς ιδιαίτερα αποτελέσματα. Ορισμένοι, και είναι λίγοι αυτοί, προσεγγίζουν τα μέσα, κυρίως τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, με χάρισμα ή και με γοητεία. Και τώρα προσέξτε, χάρισμα και γοητεία δεν είναι το ίδιο και δεν είναι συνώνυμα με την ικανότητα. Κάποιος μπορεί να είναι χαρισματικός ηγέτης, μπορεί να είναι επικοινωνιακός επίσης, αλλά να ζει απλά σε λάθος τόπο και χρόνο. Ο Μπαράκ Ομπάμα, για παράδειγμα. Κάποιος μπορεί να ασκεί γοητεία, να είναι επικοινωνιακός και να έχει αυταρχικές τάσεις. Βίκτορ Ορμπάν. Κάποιος μπορεί να είναι αυταρχικός, χωρίς να είναι ούτε χαρισματικός, ούτε γοητευτικός, είναι όμως ικανός, και εδώ αναφέρομαι στον Πούτιν. Τώρα, φαντάζομαι ότι θα θέλετε να σας πω και κάτι για τον πρόεδρο Τραμπ, αλλά θα σας αφήσω να βγάλετε εσείς τα δικά σας συμπεράσματα. Θέλω να κλείσω με κάποιες σκέψεις πάνω στους αυταρχικούς ηγέτες και αυτό που εγώ αποκαλώ, και δεν ξέρω αν έχω καταφέρει να το μεταφράσω έτσι με τον τρόπο που θα τα έλεγα στα αγγλικά. Αλλά αναφέρομαι στους αυταρχικούς ηγέτες και αυτήν την επικίνδυνη, επιτηδευμένη γελοιότητα πάνω στην οποία στηρίζονται, η οποία αναπαράγεται και επιβραβεύεται ασυνείδητα και συνειδητά από τα μέσα με πολλούς τρόπους. Η αυταρχικότητα εκφράζεται συνήθως μέσω μιας θεατρικότητας. Έτσι. Η αυταρχικότητα είναι μια παράσταση, είναι ένα θέατρο. Είναι αναγκαίο αυτό το θέατρο για την αυταρχικότητα. Σκεφτείτε πολλά παραδείγματα από αυταρχικούς ηγέτες του παρελθόντων, τον Χίτλερ, Μουσολίνη, αλλά σκεφτείτε και την ταινία, την πολύ γνωστή ταινία «Ο Δικτάτορας» του Τσάπλιν. Η θεατρικότητα, το δράμα, η δραματουργία, όλες αυτές οι παραστάσεις που ονομάζονται αυταρχικότητα είναι ιδιαίτερα ελκυστικές στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ακόμα και στα μέσα που βασίζονται πάνω στην τεχνητή νοημοσύνη, ό,τι και να σημαίνει αυτό πλέον, γιατί η τεχνητή νοημοσύνη πλέον σημαίνει τα πάντα και τίποτε ταυτόχρονα. Επειδή όλα αυτά τα μέσα, συνεχίζω,
τρέχουν, κάθονται, στηρίζονται πάνω στην οικονομία της προσοχής. Και η θεατρικότητα του αυταρχισμού πουλάει. Τώρα τα λάθη που κάνουν τα μέσα, και σαφώς και υπάρχουν εξαιρέσεις, και οπωσδήποτε δεν αναφέρομαι σε εσάς κύριε Βουλέλη, κύριε Κωνσταντάρα, που σας διαβάζω φανατικά εδώ και χρόνια, είναι και είναι λάθη που κάνουμε και εμείς σαν πολίτες. Η κάλυψη, η υπερβολική κάλυψη γεγονότων και, που αφορούν και περιστρέφονται και περιβάλλουν αυταρχικούς ηγέτες, και ταυτόχρονα με αυτήν την υπερβολική κάλυψη και συνάμα μια συγκάλυψη άλλων γεγονότων τα οποία παίρνουν απαρατήρητα. Η επανάληψη και η αναπαραγωγή, η προβολή, η ασταμάτητη προβολή, η μεγέθυνση και η ένταση, η απουσία κριτικής και άρνησης και ειδικά από εμάς τους πολίτες η επιβράβευση αυτών των συμπεριφορών με την προσοχή μας, ενώ πρέπει να ανταμείβουμε, να ανταποδίδουμε μάλιστα με την απουσία αυτής της προσοχής, με απαξίωση και με αδιαφορία. Κάθε AI βίντεο, κάθε deepfake ή κάθε καπρίτσιο αυταρχικού ηγέτη, δεν υπάρχει λόγος να γίνεται πρωτοσέλιδο, να γίνεται θέμα συζήτησης και αντικείμενο ανάλυσης. Στην οικονομία της προσοχής, η ματιά μας είναι η δύναμή μας. Είναι δρόμος για αντίσταση. Ας μην τη χρησιμοποιούμε άσκοπα. Αυτά από μένα προς το παρόν και ανυπομονώ να ακούσω τη συνέχεια. Ευχαριστούμε την κυρία Παπαχαρίση για τα όσα εύγλωτα είπε. Καταρχάς, σχετικά με το θέμα τι είναι ακριβώς τα μέσα ενημέρωσης, πώς δηλαδή τα ίδια δεν παράγουν αυταρχισμό. Ούτε όμως είναι απλώς καθρέφτης αυταρχισμού. Είναι ένα πλαίσιο μέσα στο οποίο μπορεί να αναπτυχθεί, να πολλαπλασιαστεί ο αυταρχισμός. Ένα άλλο σημείο που συγκράτησα έχει να κάνει με το πώς μπορούν να χρησιμοποιήσουν οι αυταρχικοί ηγέτες, ανάλογα με το χάρισμά τους, τη γοητεία τους και την ικανότητά τους, τα μέσα ενημέρωσης, για να γίνουν οι ίδιοι εγκατεστημένοι αυταρχικοί ηγέτες. Και επίσης σημείωσα ότι μας κάλεσε να έχουμε και εμείς ευθύνη ως καταναλωτές ειδήσεων, και επίσης στο βαθμό που είμαστε στη δημόσια σφαίρα, γράφουμε άρθρα ή όπως οι καλεσμένοι μας έχουν διευθύνει εφημερίδες, να μπορούμε να μετέχουμε σε αυτή τη μάχη εναντίον της ανόδου του αυταρχισμού. Θα επανέλθουμε σε αυτά τα θέματα και απλώς να σημειώσω ότι μεταξύ των ακροατών μας, επειδή αναφέρατε και ιστορικά στοιχεία, υπάρχουν και ιστορική κυρία Τζένι Λαλιούτη, επίκουρος καθηγήτρια ιστορίας στο τμήμα μας. Και εδώ βλέπω ότι είχε ο κύριος Σκουλιάρας σηκώσει το χέρι του. Καλά, το σκέφτηκα, το είδα και το σκέφτηκα μετά. Ναι, δεν είναι σίγουρος άμα έπρεπε να το σηκώσει. Εγώ παρακαλώ πολύ να μιλήσετε. Ο Αστέρης Σκουλιάρας, πρόεδρος του Τμήματος Πολιτικής Επιστήμης και Διεθνών Σχέσεων του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τους τρεις. Ήταν πολύ ενδιαφέροντα όσα είπατε. Εγώ ήθελα να σας ρωτήσω το εξής. Ο τίτλος της σημερινής συνάντησης είναι «Διεθνής πολιτικός αυταρχισμός». Και σκέφτηκα ότι το βιβλίο της ιστορικού της Άννα Applebaum, με τίτλο στα ελληνικά αποδόθηκε νομίζω ως «Απολυταρχή ΑΕ», ο αγγλικός τίτλος είναι «Autocracy Incorporated», στο οποίο μιλάει πάρα πολύ για μια, κατά τη γνώμη της, σημαντική εξέλιξη, που είναι το πώς τα αυταρχικά καθεστώτα συνεργάζονται όλο ένα και περισσότερο μεταξύ τους. Μοιράζονται στρατηγικές, μεθόδους προπαγάνδας, περιεχόμενο, τεχνολογικά μέσα, δορυφόρους κτλ. Και θεωρεί ότι αυτό αποτελεί μια μείζωνα απειλή για τις δημοκρατίες. Επειδή ο τίτλος είναι «Διεθνής πολιτικός αυταρχισμός», βλέπετε έτσι έναν διεθνικό χαρακτήρα σε όλο αυτό, ή το θεωρείτε απλά εσωτερικές τάσεις, οι οποίες περιορίζονται στο εσωτερικό των χωρών?
Ευχαριστούμε για το ερώτημα. Ο ένοχος για τη διατύπωση του τίτλου είμαι εγώ. Ο σκοπός μου ήταν πονηρός. Δηλαδή, πολύ συχνά στο Ελληνικό Πανεπιστήμιο συζητάμε μόνο για την Ελλάδα και μαζί με τους άλλους υπεύθυνους του εργαστηρίου, τον κύριο Τσάνη και την κυρία Ρόρη, είπαμε να μην ασχοληθούμε για ένα άλλο απόγευμα μόνο με την Ελλάδα. Μπορεί να μην είναι σωστή επιλογή του επιθετικού προσδιορισμού διεθνής πολιτικός αυταρχισμός και να υπήρχε καλύτερη επιλογή. Αν μπορούμε τώρα με ανάποδη σειρά να ακούσουμε σχόλια πάνω στην παρέμβαση του Αστέρη Χουλιάρα, αν μπορούμε δηλαδή πρώτα να ακούσουμε την κυρία Παπαχαρίση, μετά τον κύριο Κωνσταντάρα και μετά τον κύριο Βουλέλη. Μπορούν να συζητήσουν αυτό το θέμα και να προσθέσουν άλλες παρατηρήσεις που τυχόν έχουν. Η κυρία Παπαχαρίση. Ναι, θα είμαι σύντομη. Θα πω ότι σαφώς και είναι παγκόσμιες αυτές οι τάσεις και οι εντάσεις που παρατηρούμε και έχουν να κάνουν με το ότι ζούμε σε καιρούς που συνυπάρχουν πολλές μορφές, αναγκάζονται να συνυπάρξουν μάλλον μορφές σκληρού καπιταλισμού με πολύ ήπιες μορφές δημοκρατίας. Ή αυτό που τώρα τελευταία συνηθίζεται να λέμε σε ακαδημαϊκούς κύκλους και είναι και παράδοξο, ξέρετε, έτσι πως μεταφράζεται, ανελεύθερη δημοκρατία ή ανελεύθερες δημόσιες σφαίρες. Στα αγγλικά το λέμε η liberal democracy. Αν είναι ανελεύθερη δημοκρατία, δεν καταλαβαίνω πώς γίνεται να είναι δημοκρατία. Πάντως υπάρχει αυτή η ανισόρροπη σχέση, η ανισορροπία μεταξύ σκληρού καπιταλισμού και πολύ έτσι μιας πλαστικότητας στη δημοκρατία, μιας πλαστικότητας στους δημοκρατικούς θεσμούς, η οποία δεν είναι υγιής και κάνει όλα αυτά τα φαινόμενα τα οποία έρχονται και φεύγουν σε κύκλους, δηλαδή η πόλωση, ο διχασμός, η δημαγωγία και ο αυταρχισμός να είναι πιο έντονα και αυτοί οι κύκλοι να κρατούν περισσότερο. Κύριε Κωνσταντάρα. Συγγνώμη, πατούσα λάθος σημείο. Εννοείται, συμφωνώ με αυτά που είπε η κυρία Παπαχαρίση. Υπάρχει και ορατή συνεργασία, δηλαδή επισκέπτονται ο ένας τον άλλον, αυτοί οι αυταρχικοί ηγέτες, αλλά το σενάριο είναι πολύ παλιότερο από αυτή τη γενιά. Δηλαδή το πώς εκμεταλλεύονται τις αδυναμίες της δημοκρατίας, πώς εδραιώνουν τη δική τους άνοδο με τα μέτρα που παίρνουν, είναι γνωστά από παλιά. Το θέμα είναι γιατί σήμερα που ξέρουμε που πήγε όλη αυτή η ιστορία το 1930 δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι να το σταματήσουμε. Και είναι πολύ ενδιαφέρον να βλέπουμε πολύ κοντά μας, εδώ και τόσα χρόνια, πώς εξελίσσεται η ηγεσία του Ερντογκάν, ο οποίος είναι κάπως και αυτό στα χνάρια του Πούτιν, αλλά με ένα πιο δημοκρατικό τρόπο, σε εισαγωγικά και εκτός εισαγωγικών, γιατί υπάρχει κάποια δημοκρατία ακόμα εκεί. Πώς έχει διαχειριστεί όλο το πράγμα είναι κλασική περίπτωση αυτή. Αυτός δεν είχε βοήθεια από κανέναν Steve Bannon ή τους Μάγκα ή οτιδήποτε, αλλά είναι αυτό το σύστημα που ακολούθησε και ήταν και πριν από τον Ορμπάν, αν και συμπέσανε σε αρκετά. Οπότε είναι πολύ γνωστή η φόρμουλα, αλλά είναι πολύ δύσκολη η αντιμετώπιση της. Και είναι μίλησε η κυρία Παπαχαρίση και για το σκληρό καπιταλισμό και τη δημοκρατία. Το θέμα είναι, να γυρίσουμε στον τύπο, είναι η ιδιοκτησία πάντα. Το πιο σημαντικό πράγμα είναι σε ποιον ανήκουν τα μέσα και τι θέλει να κάνει με αυτά τα μέσα. Ποια είναι η σχέση του με την εξουσία. Αν αυτό το θέμα μπορούσε να λυθεί, θα ήταν τελείως αλλιώς η υπεράσπιση της δημοκρατίας. Αλλά δεν υπάρχει κάποιο καινούριο μοντέλο που μπορεί να βγει τώρα να αντικαταστήσει αυτό που δεν λειτουργεί πια, που είναι η διαφήμιση και οι συνδρομές που έχουν φύγει από τα παλιά μέσα ή τα σοβαρά μέσα, ας το πούμε. Αυτή η έλλειψη οικονομικής δύναμης είναι καταστροφική, γιατί ο καλός τύπος είναι και πολύ ακριβός τύπος.
και είναι κάτι που δεν συμφέρει κανέναν να υπάρχει. Συμφέρει τη δημοκρατία, αλλά δεν συμφέρει κανέναν ιδιοκτήτη. Οπότε, αν δεν υπάρξει κάποιο μοντέλο χρηματοδότησης που να είναι και να παρέχει και ανεξαρτησία, αλλά όχι υπερβολική σε βαθμό να είναι αναξιόπιστο γιατί δεν έχει να ανταγωνιστεί άλλα μέσα, δεν θα μπορεί να δυναμώσει ο τύπος για να παίξει πιο καλό ρόλο στην υπεράσπιση της δημοκρατίας. Τώρα, όπως είναι τυχαίο. Είναι σε ποιον ανήκει κάποιο μέσο και αν θέλει να υπερασπιστεί τη δημοκρατία ή να εκμεταλλευτεί τις αδυναμίες της. Κύριε Βουλέλη. Ναι, ο κύριος Χουλιάρας έθεσε το θέμα για τα αυταρχικά καθεστώτα που μοιάζουν μεταξύ τους. Θα έλεγα ότι αυτή τη στιγμή όλος ο κόσμος σαρώνεται από ένα κύμα δεξιάς και ακροδεξιάς. Κυρίως αυτό που λέμε ο αναπτυγμένος κόσμος. Και με αυτή την έννοια δεν μοιάζουν μεταξύ τους, βρίσκονται στην ίδια μήτρα και έχουν και πολλές παραλλαγές. Δεν είναι δηλαδή το ίδιο πράγμα. Νομίζω ότι το βασικό χαρακτηριστικό είναι ότι αν δούμε τον αναπτυγμένο κόσμο, έχουμε μια τεράστια ύφεση, έχουμε μια τεράστια καθίζηση, ό,τι δημοκρατικού, ακόμα και προοδευτικού στοιχείου υπήρχε πριν από μερικά χρόνια και την ανάδειξη ό,τι πιο ακραίου, αλλά προς μια κατεύθυνση συγκεκριμένη. Δεν έχουμε άκρα αριστερά πουθενά, έχουμε δεξιά, συντηρητική και άκρα δεξιά που κυριαρχούν παντού. Και μέχρι σε ένα σημείο βλέπουμε και τερατώδεις συνυπάρξεις. Το γεγονός δηλαδή ότι αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη αλλά και αλλού υπάρχει ένα τεράστιο κύμα υποστήριξης στην πολιτική της σημερινής κυβέρνησης του Ισραήλ, δηλαδή του Νετανιάχου, από ανθρώπους και κόμματα και κινήματα τα οποία είναι τοποθετημένα εδώ και χρόνια στην άκρα δεξιά και εδώ και λίγα χρόνια δεν έκρυβαν τον αντισημιτικό τους χαρακτήρα. Όλα αυτά τώρα συνυπάρχουν σε μια μεγάλη κήτη. Δεν υπάρχει το αντίπαλο δέος που υπήρχε παλιότερα, όποιο και αν ήταν αυτό. Αυτό είναι ένα πρώτο σχόλιο. Ευχαριστούμε πολύ, αλλά το σχόλιο αυτό ήταν μαγικό με την έννοια ότι έχουν σηκώσει το χέρι τους δύο από τις πιο γνωστές συγγραφείς στην Ελλάδα σε θέματα νόδου της ακροδεξιάς, η Βασιλική Γεωργιάδου, καθηγήτρια του Παντίου, και η Λαμπρινή Ρόρη του ΕΚΠΑ, οι οποίες έχουν γράψει για αυτά τα θέματα. Η Βασιλική Γεωργιάδου θα μιλήσει πρώτη τώρα, δεν ξέρω αν θα μιλήσει για αυτό ακριβώς που εγώ υπενήσωμαι, δηλαδή για την αφορμή που της δίνει ο κύριος Βουλέλης, αλλά ας ακούσουμε πρώτα την Βασιλική Γεωργιάδου. Ευχαριστώ πολύ κύριε Σωτηρόπουλε και συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία αυτή που μας δίνει πάρα πολλές αφορμές για σκέψη και για τοποθέτηση. Εγώ θα προσπαθήσω να περιοριστώ, οι πειρασμοί είναι πολύ και σε αυτό που είπε ο κύριος Βουλέλης, αλλά το σχόλιο που θα ήθελα να κάνω, Παύλα, ερώτημα, παίρνει αφορμή από μια αναφορά που έκανε η κυρία Παπαχαρίσση, μια διάκριση που έκανε μεταξύ του χαρίσματος και της γοητείας, και είναι πάρα πολύ σημαντικό νομίζω να κάνουμε αυτή τη διάκριση, πολλό μάλλον που υπάρχει μια τάση και ταυτόχρονα ένας υπερπληθωρισμός της χρήσης της έννοιας του χαρίσματος σε περιπτώσεις που είναι σαφές ότι δεν έχουμε, ας πούμε, το βεμπεριανό τουλάχιστον χάρισμα, αλλά είναι κάτι άλλο. Μπορεί να είναι η γοητεία, και το ερώτημά μου είναι μήπως όμως είναι και η αντιπάθεια μέσα σε αυτόν τον online κόσμο, κυρία Παπαχαρίσση, που ενώ στον offline κόσμο η αντιπάθεια δεν μεταφράζεται σε υποστήριξη, σε εκλογική υποστήριξη, σε οπαδούς. Μέσα σε αυτόν τον online κόσμο, μήπως επιβραβεύεται και η αντιπάθεια με την έννοια της πρόκλησης πολλών likes, διάχυσης και αυτών που λένε και κάνουν και με
τυπικούς όρους, με τυπικές κατηγορίες, μη συμπαθείς ή και αντιπαθείς δρόντες. Θα ήθελα ένα σχόλιο σας πάνω σε αυτό, αν βρίσκετε ότι στέκει αυτή η παρατήρηση. Ευχαριστώ. Ωραία. Να Ναι, απαντήσει λοιπόν η κυρία Παπαχαρήση και μετά να έρθει η στιγμή της Λαμπρινής Ρόρη και μετά νομίζω του Μάνου Τσατσάνη. Ακούμε την κυρία Παπαχαρήση. ναι, σας ευχαριστώ για την ερώτηση. Είναι από τις φορές που η ελληνική γλώσσα μου δίνει τη δυνατότητα να εξηγώ πράγματα με τρόπο που δεν θα μπορούσα να κάνω τόσο εύκολα και όμορφα στα αγγλικά. Η γοητεία σαγηνεύει και έτσι έχει μια επιφανειακότητα στον τρόπο που προσελκύει ψηφοφόρους. Ενώ το χάρισμα, θεωρώ, εμπνέει και μπορεί να θεωρηθεί έτσι πιο αυθεντικό. Τώρα αυτό που είπατε για την αντιπάθεια, θα το αλλάξω λίγο, δεν ξέρω, και πείτε μου εσείς αν κάνω λάθος. Δεν θα χρησιμοποιήσω τόσο τη λέξη αντιπάθεια. Θα έλεγα ότι αυτό που συμβαίνει στο ίντερνετ και και κυρίως μέσα στις πλατφόρμες που χρησιμοποιούμε για να συνδεθούμε με έναν τρόπο που μας επιτρέπει να εκφραζόμαστε πολιτικά, κοινωνικά, πολιτισμικά, συνήθως όλα αυτά μαζί, γιατί ο τρόπος που εκφραζόμαστε ποτέ δεν είναι μόνο πολιτικός ή μόνο κοινωνικός, πάντοτε ήταν όλα αυτά τα πράγματα μαζί. Ο τρόπος με τον οποίο είναι στημένη η αρχιτεκτονική, στην οποία βασίζονται αυτές οι πλατφόρμες, προδιαθέτει διάφορες συμπεριφορές, οι οποίες αυξάνουν την ένταση. Αυτό μπορεί να εξελιχθεί σε συμπάθεια ή σε αντιπάθεια, αλλά αυτό που συμβαίνει πιο συχνά, πιστεύω, είτε είναι συμπάθεια είτε είναι αντιπάθεια, είναι αυξάνουν την ένταση. Η ένταση αυτή δίνει μια γενικότερη όθηση, μια αίσθηση του διεγείρεστε. Και αισθανόμαστε ότι κάτι πρόκειται να συμβεί, είναι πάρα πολύ σημαντικό και πρέπει κάπως να έχουμε κι εμείς μια συμμετοχή σε αυτό. Και είναι πολύ πιθανό να παρασυρθούμε σε κάποιες πράξεις, να πάρουμε θέσεις οι οποίες μπορεί να μην μας αντιπροσωπεύουν αργότερα. Πάντως θεωρούμε ότι πρέπει οπωσδήποτε να τις πούμε εκείνη τη στιγμή. Αλλά αυτό που συμβαίνει στο τέλος τελικά, μάλλον αυτό που είναι το σίγουρο είναι ότι μέσα σε όλη αυτή την ένταση καταφέρνουμε να εγκλωβιστούμε σε σε κύκλους που μας δημιουργούν την αίσθηση ότι πηγαίνουμε μπροστά, ενώ στην πραγματικότητα είμαστε στάσιμοι. Έτσι λοιπόν, ελπίζω να ήμουν ξεκάθαρη, αλλά αυτό που λέτε εσείς αντιπάθεια, εγώ απλά το λέω έλλειψη κίνησης. Δηλαδή υπάρχει μια συνεχόμενη συζήτηση, αισθανόμαστε ότι ερχόμαστε κοντά, πολιτικά με οποιονδήποτε άλλο τρόπο, αλλά επί της ουσίας δεν πηγαίνουμε πουθενά. Είναι σαν να πηγαίνουμε σημειωτών, όπως θα λέγαμε στα απλά ελληνικά. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Παρότι υποψιάζομαι ότι και ο κύριος Κωνσταντάρας και ο κύριος Βουλέλης έχουν γνώμη στο θέμα, να ακούσουμε την κυρία Ρόρη και μετά να επανέλθουν οι τρεις ομιλητές. Ναι, μπορούμε. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστούμε πολύ που δεχτήκατε την πρόσκληση να μιλήσετε στην εκδήλωσή μας. Είναι όντως πολλά τα ερεθίσματα από αυτή τη συζήτηση και θα μπορούσαμε να μιλάμε για πάρα πολλή ώρα και το ίδιο το φαινόμενο της ανόδου των αυταρχικών ηγετών και καθεστώτων και της άκρας δεξιάς μέσα στις δημοκρατίες έχουν πολλές διαφορετικές πτυχές και εξετάζουμε τους λόγους ανόδου που έρχονται και από το εξωτερικό περιβάλλον, όπως ας πούμε λέμε η οικονομική ανασφάλεια, λέμε οι πολιτισμικοί ας πούμε λόγοι, η άνοδος της μετανάστευσης κτλ. Αλλά σε αυτή την εκδήλωση, εφόσον εστιάζουμε καθαρά στα μέσα ενημέρωσης, θα ήθελα να επικεντρωθώ στο πώς έχουν εξελιχθεί αυτά τα μέσα τις δύο τελευταίες δεκαετίες. Υπάρχει αφενός αυτό που όλοι γνωρίζουμε, ότι τα παλιά μέσα έχουν χάσει την έγκλη που είχαν και όλο και λιγότεροι άνθρωποι τα ακολουθούν, τα διαβάζουν και βλέπουμε ότι έχουν επικύσει άνθρωποι στο διαδίκτυο, έχουν μεταφερθεί στο διαδίκτυο. Την προηγούμενη δεκαετία είχα κάνει μια έρευνα στο Twitter για το πώς αλλάζουν τα δίκτυα την περίοδο της κρίσης στην Ελλάδα και είχα δείξει μέσα σε 3 διαφορετικές χρονικές περιόδους ότι
Τα κομματικά δίκτυα στο Twitter, από εκεί που ήταν κατακαιρματισμένα με βάση την ταυτότητά τους στην κομματική, στη διάρκεια του αντιμνημονίου, που ήταν πολύ έντονη, ας πούμε, η διαμαρτυρία, όλες οι αντιμνημονιακές δυνάμεις, από εκεί που είχαν διακριτούς χώρους στο Twitter, έγιναν ένας συμπαγής χώρος. Δηλαδή, οι δυνάμεις του ΣΥΡΙΖΑ, των Ανεξαρτήτων Ελλήνων, της Χρυσής Αυγής, των μικρών αριστερών κομμάτων, έγιναν ένα σύννεφο, από εκεί που ήταν πολύ διακριτά πριν ξεκινήσει όλη αυτή η διαμαρτυρία. Και βέβαια μετά, όταν ήρθε η περίοδος της μεταναστευτικής κρίσης, της προσφυγικής κρίσης, οι ακροδεξιοί έφυγαν από αυτό το σύννεφο, μετακινήθηκαν λίγο παραπέρα. Οπότε, όντως, μιλάμε για φαινόμενα τα οποία, με βάση το context κάθε φορά και την επικαιρότητα, μπορεί να φέρουν κάποιες από αυτές τις δυνάμεις πιο κοντά και μετά να τις απομακρύνουν. Έχουν δηλαδή μία παροδικότητα. Αυτό όμως που νομίζω ότι γίνεται τώρα πια, γιατί αυτό ήταν αυτό που βλέπαμε στο Twitter την προηγούμενη δεκαετία, έχω την αίσθηση ότι και αυτά τα ίδια τα μέσα αλλάζουν αρκετά, οι πλατφόρμες. Δηλαδή και το Twitter έχει γίνει συνολικά πιο αυταρχικό, αλλά επίσης αυτό που βλέπουμε είναι ότι αυτοί οι χώροι αποκτούν τα δικά τους μέσα. Το Telegram, για παράδειγμα. Το ερώτημά μου είναι λοιπόν, τι γίνεται όταν ένας πολίτης μπαίνει στο Telegram και πλέον ενημερώνεται από αυτό το μικρό, το κλειστό δίκτυο, που φυσικά κυριαρχεί η παραπληροφόρηση, ο φανατισμός, το μίσος και ούτω καθεξής, και ποιες είναι οι δυνάμεις που έχει η δημοκρατία να παλέψει με αυτά, με τις κλειστές πλατφόρμες, οι οποίες λειτουργούν με βάση το κέρδος, με βάση κριτήρια καθαρά της αγοράς. Πώς μπορούμε να ξέρουμε αφενός πόσο μεγάλη είναι η ζημιά που γίνεται στα μυαλά των ανθρώπων μέσα σε τόσο κλειστά δίκτυα που δεν υπάρχει αντίλογος, και δεύτερον, τι μπορούμε να κάνουμε για να επαναφέρουμε αυτούς τους ανθρώπους στην πραγματική δημόσια σφαίρα, γιατί αυτό δεν είναι μια δημόσια σφαίρα. Δεν είναι μια σφαίρα στην οποία μπορούμε όλοι να συμμετέχουμε και να ανταλλάσσουμε απόψεις και να αντικρούμε ένα στα επιχειρήματα του άλλου. Αυτό. Κύριε Ρόρη, τώρα που θα ζητήσω από τον κύριο Κωνσταντάρα και τον κύριο Βουλέλη, πρώτοι αυτοί, αν θέλουν να σχολιάσουν, και ενώ το σκέφτονται, όπως το σκέφτεται και η κυρία Παπαχαρήση, αν μπορείτε, κυρία Ρόρη, επειδή το κοινό μας δεν είναι ειδικό, να μας πείτε δύο κουβέντες για το Telegram. Το Telegram είναι ένα ακόμα application, ένα μέσο κοινωνικής δικτύωσης, το οποίο όμως έχει το χαρακτήρα της άκρας δεξιάς. Δηλαδή, ως επιτοπλίστων σε αυτό έχουν μαζευτεί, αυτό που λέμε, ακροδεξιοί οπαδοί, δυνάμεις και ούτω καθεξής. Ευχαριστώ. Κύριε Βουλέλη και κύριε Κωνσταντάρα, η συζήτηση μας τώρα λοιπόν έχει εστιαστεί πρώτα στην παρατήρηση της Βασιλικής Γεωργιάδου για το πώς και η αντιπάθεια, όχι μόνο η συμπάθεια ή η προσέλκυση από το χάρισμα κάποιου, αλλά και η αντιπάθεια μπορεί να έχει ρόλο σε αυτά που συζητάμε. Και επίσης η συζήτησή μας με βάσει όσα είπε τώρα η Λαμπρινή Ρόρη έχει να κάνει και με τους κλειστούς κύκλους πολιτών που μιλούν μόνο μεταξύ τους και κάποτε ανοίγουν και γίνονται μεγαλύτεροι κύκλοι και κάποτε διασπώνται. Δηλαδή για μια τεμαχισμένη ενημέρωση, αυτό είναι για το οποίο μιλάμε. Θέλει ο κύριος Βουλέλης ή ο κύριος Κωνσταντάρας να πει κάτι σε αυτό? Νίκο, θα ξεκινήσεις? Να ξεκινήσω. Δεν ξέρω τι γίνεται με τα Telegram και τους χώρους αυτούς. Δηλαδή, αν ήταν αυταρχικό το καθεστώς, θα έμπαινε μέσα κάποιος πράκτορας, θα παρακολουθούσε και θα υπήρχαν τα συνακόλουθα. Το τι κάνει κάποιος σε μια δημοκρατία, δεν μπορώ να καταλάβω πώς θα μπορούσε να το ελέγξει αυτό. Έχουμε δει όμως ότι αυτά τα κλειστά συστήματα είναι πάρα πολύ επικίνδυνα και δίνουν και όχι μόνο σε πολιτική, αλλά καμιά φορά σε ψυχοπαθολογικά φαινόμενα, βήμα και αίσθηση ομάδας για να πάνε να διαπράξουν εγκλήματα νομίζοντας ότι είναι μέλη της μεγαλύτερης ομάδας. Είναι πάρα πολύ επικίνδυνα, αλλά δεν ξέρω τι μπορεί να κάνει κανείς με αυτά. Σαν Κίνα ή η Ρωσία ή η Βόρεια Κορέα θα ήταν εύκολο.
εδώ δεν γίνεται. Με το θέμα του χαρίσματος δεν ξέρω πολύ τον διαχωρισμό μεταξύ των δύο. Απλώς σαν παρατηρητής αυτό που βλέπω είναι ότι η πολύ πετυχημένη αυταρχική είναι και αυτή που είναι και πολύ γοητευτική για κάποιο λόγο, από άποψη του πείσουν τους οπαδούς ότι είναι αυτός ο άνθρωπος που νοιάζεται για μένα, είναι αυτός που εκπροσωπεί και τα δικά μου καλά και τα κακά που δεν τρέπουμε πια γιατί τα βλέπω σε αυτόν. Δηλαδή ο Τραμπ μέσα σε αυτό το... είναι performance artist πάνω απ' όλα και είναι ότι εκπροσωπεί, παίρνει πάνω του ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του καθένα, του everyman, αυτού του τύπου που θα ντρεπόταν έως πρόσφατα για αυτό που εξέφραζε. Και έχει αυτό, έχει πολλοί έτσι που τους βλέπω να επικοινωνούν μαζί του, είναι σαν να πιστεύουν το πρόβλημα. Προσωπικά μοιάζεται για αυτούς. Το ίδιο ο Ερντογκάν στην Τουρκία. Είναι αυτός ο πατερναλιστής, ο οποίος είναι η παιδί του λαού, αλλά την ίδια ώρα είναι και ο παπάς. Σουβλάκια φέρε πρώτα και άστα αυτά. Μετά βάλτε στην κουζίνα. Μετά. Δεν θέλεις να φας πίσω. Όχι. Δεν θέλω. Ούτε σαλατούλα. Κύριε Μπάσκε, τη φωνή σας κλείστε παρακαλούμε. Κύριε Μπάσκε, κλείστε τη φωνή σας. Νόμιζα πως το ηχείο μας νομίζετε. Λοιπόν, με τους κλειστούς κύκλους θα γυρίζω σε αυτό, γιατί είναι το μεγάλο πρόβλημα. Δεν ξέρω πότε θα βρει η πολιτική, και όταν λέω πολιτική εννοώ η φιλελεύθερη δημοκρατία, φωνή για να ενώσει τις πολλές δυνάμεις που έχει και να αντιμετωπίσει τα προβλήματα αυτά. Δεν πείθει αυτή τη στιγμή. Από τη μια η πολιτική δεν έχει μήνυμα να πείθει ότι αντιμετωπίζει τα προβλήματα της κοινωνίας. Από την άλλη, ο τύπος είναι αυτός που είναι. Γνωρίζετε. Δεν έχω λύση. Κύριε Βουλέλη, θέλετε να σχολιάσετε κάτι σε αυτό και μετά θυμίζω ότι έχει μια γνώμη να προσθέσει η κυρία Παπαχαρίση και ο κύριος Τσατσάνης έχει ερώτηση. Ναι, κοιτάξτε, εδώ είναι, θα έλεγα, η πεμπτουσία των μέσων ενημέρωσης. Αυτό που συζητάμε ουσιαστικά αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, τα δίκτυα, κλειστά ή λιγότερο κλειστά, νομίζω ότι συνοψίζουν ένα πράγμα. Δεν υπάρχει ελευθερία και δεν υπάρχει δημοκρατία. Υπάρχει αναπαραγωγή κάποιων πραγμάτων, δηλαδή μπαίνω σε ένα δίκτυο, βλέπω αυτούς που μου αρέσουν, επικροτώ αυτούς που μου αρέσουν και αυτοί που με παρακολουθούν μου δίνουν τέτοιου είδους τροφή για να συνεχίσω να αναπαράγω αυτές τις ιδέες, δεν ενημερώνομαι με κανένα τρόπο, είμαι σε ένα μικρό κόσμο και δίνω διέξοδο στην οργή, στο μίσος, στην απελπισία, σε όλα αυτά τα πολύ κακά πράγματα, χωρίς να υπάρχει το πολύ ουσιαστικό που είναι η ελευθερία, η δημοκρατία, η επικοινωνία με τους άλλους, δηλαδή ό,τι έχουμε διδαχθεί από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα, που είναι η δημοκρατία. Το λέω λίγο σχηματικά, αλλά θα έλεγα ότι εάν τα μέσα ενημέρωσης είναι ελεύθερα, τότε εκφράζονται τα πάντα. Όταν λέω τα πάντα, κυριολεκτό. Και όταν τα μέσα ενημέρωσης είναι ελεύθερα και δεν είναι υποχείρια είτε πολιτικών καθεστώτων, είτε πολιτικών ομίλων με τα δικά τους συμφέροντα, τότε πραγματικά η κοινωνία μπορεί να εκφράζεται, η κοινωνία βρίσκει διέξοδο, οι καινούριες ιδέες ακούγονται, διαδίδονται, δημιουργούν κοινωνικό κίνημα και δημιουργούν και πολιτική αλλαγή, δηλαδή δημοκρατία. Όταν έχεις ένα δίκτυο το οποίο ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι ελέγχεται και ελέγχονται και αυτοί που είναι μέσα και ελέγχονται και αυτοί που το παρακολουθούν και ελέγχονται οι διαθέσεις τους, ελέγχονται οι προτιμήσεις τους, ελέγχονται τα πάντα, έχουμε μια αναπαραγωγή ολοκληρωτισμού. Τώρα θα μου πείτε γιατί δεν έχουμε σήμερα ελευθερία του τύπου, γιατί καταντήσαμε έτσι. Διότι αυτή είναι η φορά των πραγμάτων. Από τη στιγμή που έχουμε ένα οικονομικό σύστημα το οποίο επιτρέπει σε κάποιον εκατομμυριούχο ή δισεκατομμυριούχο να έχει 15 κανάλια, 25 εφημερίδες και 50 περιοδικά, τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά.
τα 50 περιοδικά και τα κανάλια και οι εφημερίδες δεν πρόκειται να εκφράζουν όλες τις απόψεις, τον πλουραλισμό, θα εκφράζουν αυτό που θέλει αυτός ο καλός κύριος που έχει τα δισεκατομμύρια. Αν δείτε εκεί που είναι ελεύθερα τα πράγματα και ανακοινώνονται, δημοσιεύονται, δείτε ποιοι είναι οι άνθρωποι του τύπου στη Γαλλία. 15 ονόματα, έχουν ο καθένας τους 28 επιχειρήσεις, από φάρμακα μέχρι αρώματα, από βιομηχανίες μέχρι κτηματομεσητικά, και έχουν και τα αντίστοιχα εφημερίδες, περιοδικά, ραδιοτηλεοπτικά δίκτυα και ούτω καθεξής. Για να μην αναφερθώ στα ημέτερα. Λέω τώρα για τη Γαλλία ένα παράδειγμα, έτσι. Ή βλέπουμε, ας πούμε, αυτή τη στιγμή τι γίνεται στις Ηνωμένες Πολιτείες. Δεν είναι κωμωδία αυτό που γίνεται με τον Τραμπ και τον Μάσκ. Αυτό είναι μια σύγκρουση κολοσιαίων συμφερόντων, τα οποία παίζουν με τις ζωές των ανθρώπων. Για τον κύριο Τραμπ, το ότι σκοτώνονται, λέει, χιλιάδες, του είπα, λέει, σκοτώνονται, μωρέ, έλα να σταματήσετε. Εδώ σκοτώνονται επί 3 χρόνια στην Ουκρανία. Σκοτώνονται επί 20 μήνες ή μάλλον σφάζονται επί 20 μήνες στη Γάζα. Γιατί δεν υπάρχει. Συγγνώμη. Γιατί δεν υπάρχει μία, για να χρησιμοποιήσω μια παλιωμοδίτικη λέξη, ισορροπημένη και πλουραλιστική κάλυψη της Γάζας. Βλέπουμε ακόμα και σε δίκτυα σοβαρά το BBC. Πώς βάζει κάθε μέρα τις ειδήσεις. Israel, Gaza, War. Υπάρχει πόλεμος του Ισραήλ με τη Γάζα. Η Γάζα είναι κράτος και πολεμάει. Η Γάζα με βάση το διεθνές δίκαιο είναι ένα κατεχόμενο έδαφος. Η Γάζα και η δυτική όχθη του Ιορδάνη από το 1967 με τη συντριπτική πλειοψηφία όλων των κρατών του κόσμου, οι Ηνωμένες Πολιτείες και τη Σοβιετική Ένωση τότε συμπεριλαμβανόμενων, έχουν αποφασίσει ότι αυτά τα 2 τμήματα της κάποτε Βρετανικής αποικίας Παλαιστίνης θα είναι το Παλαιστινιακό κράτος. Τι πάει να πει Ισραήλ και Γάζα War? Δεν υπάρχει κανένας πόλεμος. Ή η Ουκρανία. Η Ουκρανία είναι μια εισβολή μιας χώρας σε μιαν άλλη, η οποία ούτε καν κήρυξε τον πόλεμο. Και φτάσαμε στο σημείο, διεθνώς στον τύπο, να είναι ο πόλεμος στην Ουκρανία, η Ουκρανική κρίση, δηλαδή 3 χρόνια πόλεμο με 1 εκατομμύριο ή 1,5 ανάλογα με τους Βρετανούς και τους Αμερικανούς, 1 ή 1,5 εκατομμύριο νεκροί ή τραυματίες, είναι the Ukrainian crisis. Δεν είναι. Είναι εισβολή. Άρα ποιος έχει παίξει ρόλο στο να μην λέγονται, να το πω κι εγώ απλά, τα πράγματα απλά με το όνομά τους? Τα μέσα ενημέρωσης και τα δίκτυα. Τα δίκτυα γιατί? Διότι όλος ο κόσμος ο οποίος δεν αγοράζει πια εφημερίδες, ελάχιστες εφημερίδες σε ελάχιστες χώρες έχουν μεγάλη κυκλοφορία, όλος ο υπόλοιπος κόσμος, δυστυχώς η συντριπτική πλειονότητα και στην Ελλάδα, ενημερώνονται από τα κοινωνικά δίκτυα. Ενημερώνονται από τι? Από τα αποθυμένα του καθένα, από την πολιτική προπαγάνδα την οποία την περνάει με πολύ πονηρό τρόπο ο άλλος, και ο άλλος κάθεται, βγάζει το μίσος του, την οργή του, γράφει από κάτω να πεθάνετε, να ψοφήσετε, να κάνετε, να δείξετε, και αυτό είναι ενημέρωση. Σταματάω εδώ για να πάμε παρακάτω. Κυρία Παπαχαρήση, η οποία γελάει από ό,τι βλέπω. Έχουν ακουστεί πολλά. Όχι, για να πάω παρακάτω. Και το παρακάτω είμαι εγώ, οπότε σκέφτομαι πώς να συνεχίσω. Σας απίφθηνε ερώτηση, κυρία Ρόρη, πρέπει να φύγει. Αλλά κυρία Παπαχαρήση, θέλετε να μιλήσετε για κάτι από αυτά? Για το Twitter? Ναι, πολύ γρήγορα θα πω ότι ούτε το Twitter ούτε το Telegram ήταν πάντοτε ακροδεξιά. Το Telegram ήταν και ιδιαίτερα φιλελεύθερο. Θυμάμαι το 2017 ή 2018 ήμουνα στην Ρωσία για μια σειρά από ομιλίες και έγινε ένας καυγάς μεταξύ της τότε ηγεσίας του Telegram με τον Πούτιν και χοντρός καυγάς. Με είχαν πάρει τηλέφωνο από ένα φιλοκυβερνητικό κανάλι για να μιλήσω για το όλο το θέμα. Δεν τους είπα κάτι κραυγαλαίο και με έκοψαν.
Τέλος πάντων, εκεί που θέλω να καταλήξω είναι ότι για μένα και το έχω γράψει επανειλημμένα, τα μέσα και με τα μέσα αναφέρομαι στις πλατφόρμες έχουν πεθάνει. Δεν έχουν πλέον ενδιαφέρον για κανέναν. Έχουν χάσει την αυθεντικότητά τους, είναι γεμάτα bot. Δηλαδή δεν υπάρχει λόγος να θεωρούμε ότι στηρίζουν έχουν κάποιο ενδιαφέρον για την πλειοψηφία του κόσμου. Αυτό το περίεργο που συμβαίνει όμως είναι ότι κάπως έχουν συνδεθεί και διάφορα μέσα και διάφορες πλατφόρμες οι οποίες είναι σε διαδικασία, ας πούμε, meth, έτσι, εντατικής περίθαλψης, που χρειάζονται έντονο οξυγόνο και κάπως παρέχουν η μία πλατφόρμα στην άλλη και σε κάποιο τηλεοπτικό κανάλι το οποίο λειτουργεί όλο το 24ωρο, οξυγόνο με την έννοια ότι παρέχουν θέματα. Και παίρνει, για παράδειγμα, το CNN και αναπαράγει κάτι που διάβασε στο Twitter και έτσι δημιουργείται μια συνεχόμενη ροή ειδήσεων, ας πούμε, που στην πραγματικότητα δεν είναι ειδήσεις, είναι κάτι το επαναληπτικό και λειτουργεί αποθητικά και αυτό καλλιεργεί μια αντιπάθεια στον κόσμο. Πάνω σε αυτό τώρα πατάνε και σε όλη αυτή τη σχέση η οποία αποθεί τον κόσμο και βάλει τη σχέση εμπιστοσύνης που υπάρχει μέσα ανάμεσα στον δημοσιογράφο και στον πολίτη. Πατάνε διάφοροι ηγέτες οι οποίοι παρουσιάζονται, όπως ξεκίνησε να λέει ο κ. Κωνσταντάρας, μεσιανικά, σαν οι μεσσίες που θα έρθουν και θα λύσουν όλα τα προβλήματα με ένα μαγικό ραβδί. Και δυστυχώς, ορισμένοι ψηφοφόροι, παρόλο που ξέρουμε καλύτερα και έχουμε εμπειρία, βρίσκουμε αυτό το όραμα έτσι, και που μας προσφέρει ο εκάστοτε Μεσσίας σαγηνευτικό. Δεν είναι περίεργο, είναι ένα λάθος που το κάνουμε και στην προσωπική μας ζωή. Έτσι. Ερωτευόμαστε μεσσίες και στα προσωπικά μας, ερωτευόμαστε μεσσίες και στα πολιτικά μας και σε κάποια φάση βέβαια τους ξερωτευόμαστε αργότερα. Ευχαριστώ.